Johnny the Fox, Johnny the Fox. Johnny the Fox. Johnny the Fox. Jimmy the Weed. Γεια σας φίλοι μου, εύχομαι να είστε καλά. Αυτό τον καιρό με έπιασε η τρέλα με τις ασθένειες των Καναρινιών, επειδή είχα 2-3 συμβάντα με τα πουλιά μου εδώ πέρα και σκέφτηκα να κάνω 2-3 βιντεάκια με τις ασθένειες, γιατί πάρα πολύ μου λέτε να ανεβάσω σχετικά βίντεο με κάποιες συγκεκριμένες αρρώστιες, όπως ο φίλος μου ο Γρηγόρης που μιλήσαμε χθες και προχθές και μου έστειλε και υλικό και φωτογραφίες από το πρόβλημα που έχει το καναρίνι του, το οποίο θα σας πω πρωτού πω ποια ήταν η ασθένειά του. Ο φίλος ο Γρηγόρης μου είπε ότι ενώ φαίνεται καλά οπτικά το πουλί, δεν έχει όρεξη και κάθεται συνέχεια στην ταΐστρα. Όλη του την ώρα την περνάει στην ταΐστρα, μου λέει. Λέω, φίλε Γρηγόρη, μπορείς να μου στείλεις μια φωτογραφία ή ένα βιντεάκι? Μου έστειλε το παλικάρι, μιλήσαμε, τις είδα, επεξεργάστηκα και τα βιντεάκια και τις φωτογραφίες του. Το πουλί το είδα σε πολύ καλή κατάσταση, δεν είχε κάποιο πρόβλημα. Αλλά αυτό που με παραξένεψε, αυτό που μπήκε στο μυαλό μου, γιατί μου είπε ότι είναι συνέχεια στην ταΐστρα και το ρωτάω, κάθεται στην ταΐστρα και το έχεις προσέξει συνέχεια να τρώει? Μου λέει ναι, από το πρωί μέχρι το βράδυ είναι εκεί και τρώει. Αυτό, παιδιά, είναι πολύ συνήθες φαινόμενο, μου το έχουν πει και άλλοι. Είναι απλό, προσέξτε, θέλει όμως την προσοχή του, ωραία. Όταν ένα πουλί από το πρωί μέχρι το βράδυ είναι στην ταΐστρα και τρώει, πάει να πει ότι δεν χορταίνει. Γιατί όμως, για ποιο λόγο δεν χορταίνει, εφόσον τρώει συνέχεια? Ενώ βλέπετε κάποιο άλλο φυσιολογικό πουλάκι, τρώει, θα κάνει τη δουλειά του, θα πετάξει τα κλαδάκια, θα κελαϊδίσει, θα πει το νεράκι του, θα παίξει και μετά από κανένα μισάωρο θα πεταχτεί, θα τσιμπήσει και 2-3 σπόρους και θα συνεχίσει και ούτω καθεξής. Αυτό όμως το καναρινάκι κάθεται στην ταΐστρα εκεί πέρα, απασχολείται συνέχεια με την τροφή και συνέχεια τρώει. Πάμε τώρα στο πρόβλημα. Για ποιο λόγο να είναι συνέχεια και να τρώει? Γιατί, όπως είπα και πριν, δεν χορταίνει την τροφή. Και γιατί δεν τη χορταίνει? Γιατί έχει πρόβλημα το πουλάκι. Έτσι, έχει σκουλίκια, έχει ταινίες, έχει ασκαρίδες μέσα του, στα εντερά του. Αυτό το έχουν και οι ίδιοι άνθρωποι, και τα ζώα, τα σκυλιά ειδικά. Γενικά, όλα τα πλάσματα του πλανήτη το έχουν αυτό. Ακόμα και εμείς αυτή τη στιγμή μπορεί να έχουμε αυτά τα σκουλίκια μέσα μας. Ωραία, αλλά εμείς έχουμε κάνει κάποια εμβόλια όταν ήμασταν μωρά και δεν μας παρουσιάζεται το πρόβλημα αυτό. Σχεδόν ποτέ. Σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις. Τι γίνεται τώρα? Αυτές οι ταινίες, αυτά τα σκουλίκια, είτε πλατιά είτε στρόγγυλα, είναι πολλών μορφών σκουλίκια, τρώνε την τροφή μέσα από το στομάχι του καναρινιού, το οποίο δεν προλαβαίνει το ίδιο το καναρίνι, το καημένο, να φάει, το τρώνε τα σκουλίκια και δεν έχει την αίσθηση της χόρτασης, δεν χορταίνει δηλαδή. Γιατί προλαβαίνουν και το τρώνε τα σκουλίκια. Αυτό πώς αντιμετωπίζεται? Με φάρμακα, παιδιά. Με φάρμακα, μόνο με φάρμακα. Το μόνο που έχω υπόψη μου, το οποίο μου το έστειλε και σε φωτογραφία ο φίλος μου ο Γρηγόρης, προτού προλάβω να τον πω ποιο φάρμακο συγκεκριμένο να χρησιμοποιήσει, μου λέει, κύριε Γιάννη, αυτό χρησιμοποιώ, είναι καλό? Λέω, φίλε, είναι το μόνο που ξέρω, είναι τα φάρμ, είναι το τενιαζίν λέγεται. Μου λέει, ξέρεις τη δοσολογία? Λέω, φίλε, για να μην εγώ δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ το συγκεκριμένο προϊόν, για να μην κάνουμε κάποιο λάθος, διάβασε και πες μου τι γράφει. Γιατί δεν το έχω εγώ τώρα στο σπίτι αυτό το φάρμακο. Μου λέει, γράφει 4 σταγόνες στα 100 μιλιγραμμάρια. Μου στέλνει μια φωτογραφία με την ποτίστρα του, η οποία ήταν όντως 100. Άρα μου λέει, Γιάννη, βάζω 4 σταγόνες και το αφήνω. Πόσο όμως το αφήνω? Γρηγόρη, πρόσεξε να δεις. Και όχι μόνο ο Γρηγόρης, όσοι έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Όσοι έχετε το ίδιο πρόβλημα, μάλλον.
δεν υπάρχει λόγος να βάλουμε 4 σταγόνες και να μας τελειώσει το φάρμακο. Ωραία. Θα βάλουμε 50 μιλιγραμμάρια, το 1 τέταρτο της ποτίστρας νερό και θα βάλουμε μια σταγόνα μόνο. Αυτό αρκεί για όλη τη μέρα, για να πιει. Αν βάλεις 4 σταγόνες στα 100 μιλιγραμμάρια το πρωί, το βράδυ πρέπει να το βγάλεις, να το αλλάξεις. Άρα έχεις χάσει 4 σταγόνες. Οικονομία στο φάρμακο τώρα. Καταλαβαίνετε, ζήτουλας τώρα. Μας πιάσανε τσιγκουνιές. Κι όμως, ναι, γιατί, για ποιο λόγο. Να πετάξεις τα 100 μιλιγραμμάρια το βράδυ, το οποίο περιέχει 4 σταγόνες. Ενώ μπορείς να βάλεις 50 μιλιγραμμάρια, το 1 τέταρτο της ποτίστρας. Ωραία. Να βάλεις μια σταγόνα, ούτως ή άλλως δεν θα μπορέσει να το πιει όλη τη μέρα, το 1 τέταρτο. Το καταλαβαίνετε. Άρα, βάζουμε σε 50 μιλιγραμμάρια μια σταγονίτσα τενιαζίν, έτσι, τη στα φάρμακα. Υπάρχουν και άλλα φάρμακα, παιδιά, δεν τα ξέρω αυτή τη στιγμή, δεν μου έρχονται στο μυαλό. Θα επικεντρωθούμε σε αυτό. Και δεν το κάνω διαφήμιση, είναι το μόνο που ξέρω. Ωραία, ξέρετε ότι εγώ διαφημίσεις και τέτοια δεν κάνω. Όποιο φάρμακο ήξερα, θα το έλεγα, θα το ανέβαζα, δεν έχω πρόβλημα. Άσχετα που δεν έχουμε ούτε χορηγούς ούτε τίποτα, που θα έπρεπε να έχουμε και κάποιον χορηγό. Έτσι. Να μας παρουσιάσει, να μας προσφέρει ένα φάρμακο εδώ. Να πει Γιάννη, κράτα αυτό το φαρμακάκι, φίλε, 10 ευρώ έχει. Κάτω μια διαφήμιση. Δείξε σε ένα βίντεο σου τις δοσολογίες, την εφαρμογή του. Καταλαβαίνετε. Βάζει περιπτώσει. Άρα κάνουμε αυτή την εφαρμογή για μια μέρα, αδειάζουμε το βράδυ το 1 τέταρτο της ποτίστρας και την άλλη μέρα ξαναβάζουμε 1 τέταρτο και βάζουμε μια σταγονίτσα. Το κάνουμε αυτό για μια εβδομαδούλα και βλέπουμε πώς πάει. Αν δούμε ότι έχει βελτιωθεί, καλό είναι να το κόψουμε για μια εβδομάδα, την επόμενη εβδομάδα, και αν δούμε ότι συνεχίζει το πουλάκι, έχει πλέον βελτιωθεί αλλά συνεχίζει να τρώει, να μην χορταίνει, ξανακάνουμε την ίδια εφαρμογή την επόμενη εβδομάδα, με τον ίδιο τρόπο. Αυτή είναι η αρρώστια, παιδιά, έτσι. Ασκαρίδες, σκουλίκια, ταινίες, εμείς θα τα πούμε σκουλίκια. Σκουλίκια στα έντερα, έτσι απλά, αυτή την αρρώστια. Και αυτός είναι ο τρόπος εφαρμογής για να προλάβουμε αυτό το πρόβλημα. Προληπτικά μπορούμε και να το κάνουμε, να μην πιάσει σκουλίκια, και ενώ έχει το πρόβλημα ήδη. Έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, πιστεύω να σας βοήθησε. Θα ανεβάσω κι άλλο βίντεο με ασθένειες, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολλούς. Να είστε καλά, φιλάκια. Johnny the Fox!